Καλημέρα σε όλο τον κόσμο. Βρίσκομαι σε ένα μέρος που έχω ξανάρθει. Κοιτάω να δω αν αντέχει η γειτονιά. Είναι φαγωμένα τα δόντια. Θα κάτσω να το φτιάξω μέχρι να φτάσω στον προορισμό μου. Η θάλασσα συνεχίζει να έχει πάρα πολλά σκουπίδια. Διακρίνονται οι κορυφές των κλαδιών με κορμό. Τρομάκι. Με δύο πόντους που πηγαίνουν δεν έχει κάτι. Αλλά έχει πολλά κλαδιά εδώ. Τράβα την προηγούμενη φορά σε αυτό εδώ το σημείο. Είχα ένα ωραίο χτύπημα. Κάποιο καλό ψάρι. Βλέπω κάτι. Πάω να φύγω. Έλα. Βρέχτηκες. Καλό μου αγκιστεράκι. Όχι ρε εσύ, μου το κόψε. Απίστευτο.
Δες ένα γρεδούλι. Απίστευτο ρε παιδιά. Όλη τη φατσαρία εσύ την έκανες. Πρέπει να ήταν κι άλλο. Όχι. Ένα ταλέπορο ψάρι. Σάρπαξε κάτι άλλο. Τώρα συναγρίδα. Κάτι άλλο το άρπαξε. Κάτι άλλο το άρπαξε. Το σακάτεψε το ψαράκι. Γι' αυτό. Τώρα αυτό ζει. Είναι πολύ σακατεμένο το ψάρι, παιδιά. Δεν ζει. Ζει, δεν ζει. Πρέπει να το άρπαξε κάτι άλλο. Και δεν ήταν, αφού το είδατε κι εσείς, δεν ήταν της πλάκας ψάρι αυτό που το άρπαξε. Χτύπησε ένα συναγριδάκι και το συναγριδάκι το χτύπησε ένα άλλο ψάρι. Αλλά απλά το άλλο ψάρι δεν πιάστηκε και καλά γιατί είχε τα κύσια στο συναγριδάκι. Πάει το συναγριδάκι. Εγώ δεν θα το πετάξω στη θάλασσα. Θα το κρατήσω. Το ετοιμάσω ξανά. Εδώ, λίγα ψάρια. Αυτό δεν μπορεί να είναι τώρα. Μικρό αυτό συναγριδάκι 300 γραμμαρίων. Καλά, κάνε τούπες. Δεν θα σε αφήσω. Πρέπει να είναι στήρα, έτσι πως την κόβω. Δεν ξέρω. Πολύ βαρύ. Δεν ξέρω τι είναι. Σε λίγο. Ωραία, είναι στηράκια. Τεράστια. Ευχαριστώ θάλασσα. Ευχαριστώ θάλασσα. Παιδιά, τουλάχιστον εντάξει, 3,5-4 κιλά είναι. Μουσκεμα. Δεν γίνεται τώρα, τα κάνω όλα.
Έδεσα τη στήρα. Εδώ έχω βάλει το μικρό συναγριδάκι. Έλα. Τόσο πολύ παίρνω τα μάτια πάω στο Βόλο. Ω, κάτι με χτύπησε. Πού πας? Έχω, παίρνω τα μάτια πάω στο Βόλο, έλα με τα πόδια. Έλα, σταμάτα. Ρε χαρά, κάνω το παράμονο, καινούριο. Το βάζω μέσα, ρίχνω και τι ψάρι πιάνω. Τι? Συναγρίδα. Ένα πάρει και το φέρνω έξω και πάνω στο κόρπο. Πετάγεται και με κόρπο το λίμα. Εσύ, Σωτήρη, πάλι κάτι άλλο για παράμαλο. Τι ψάρι είναι αυτό. Έπιασε. Τίποτε, απλά γύρισε ανάποδα. Ο πλάνος γύρισε ανάποδα. Δεν προλαβαίνω να δένω τα παράμονα. Έγινε αυτό το πράγμα, δεν γίνεται. Ήταν από κάτω από το σαγόνι πιασμένο και λέω εντάξει, μόλις το παίρνω εγώ πάνω σε πλάκες, πάω το σηκώσει και πετάει και μία και με βρήκε ρήμα μέσα στο σωμιό. Πόσα ψέρακια έχεις χάσει μέχρι τώρα? Να πάω να αγοράσεις σε πήγαινας καθόλου. Πας να αγοράσεις, Εσύ με έφερες εδώ, μπορώ να πω. Έλα. Είναι μακριά από τα μάτια. Άμα ήμουν κοντά στα μάτια θα πήγαινα πάρω το καλάμι και πήγαινε. Πήγαινε, πάρ' το καλάμι. Θα ψαρέψουμε και θα φύγουμε, εντάξει. Άμα μας ξανακόψει πάλι, θα πάω τα ψάρια πέρα στο αμάξι και θα πάρω το καλάμι το σπίτι και θα πάρω και το ψήφα και θα πάμε εδώ ανάξω. Και πώς θα ψαρέψουμε το σύμπα? Είναι εύκολο το μέρος ή δύσκολο? Εντάξει, θα το κάνω. Καλά, να προσέχεις το σύμπα. Καλά, κάτω να γίνει όπως λέω τώρα. Θα ρίχνω εγώ μία άμα ψάχνω πάρει. Καλά, έλα, γεια. Θα βγω έξω και ήδη το έχω ευχαριστηθεί πάρα πολύ. Πολύ να καθαρίσω και το ψαράκι. Εκεί έχει μια παραλία, μα είναι για ξεκούραση. Ωραία είναι. Λοιπόν, εδώ πηγαίνουμε μια χαρά. Έχω γίνει άγρια πολύ. Δεν αναγνωρίζω τον εαυτό μου. Πολύ άγρια. Πηγαίνω μια βόλτα, μια και ήρθα εδώ. Δεν πάω πιο μακριά. Εδώ θα γυρίσω. Και θα γυρίσω, θα βγω έξω. Ίσα ίσα να πάω σε ένα μέρος που θέλω, που είχα πιάσει άλλη μια στηρούλα και μια συναγριδούλα. Μήπως έχει καμία συναγρίδα. Λέω τώρα. Α, δεν έχει, δεν πειράζει. Θα βγω έξω. Δυσκολεύομαι να το φέρω. Το στραβό έπιασα. Είναι και μάχημοι. Είναι πολύ μάχημοι αυτές οι δράκενες. Εντάξει. Και εγώ φύγω το ξύλο για αυτές τις περιπτώσεις. Παναγία. Τι δράκες. Δοκιμάζω ένα άλλο δόλωμα, όχι με πλάνο τώρα, με σιλικόνη. Σιλικόνη καλαμαράκι, σουπιά μάλλον.
Σε πιο καλά μάλλον. Μόλις μου έκοψε ένα ψάρι. Το λίγο. Πλάκα είναι ότι άμα μάθω ποτέ να κάνω κόμπο το Φιτζή, μέχρι τότε κάνω τον κόμπο χαρά, ό,τι να είναι. Το αγαπημένο μου. Πλάνος, σότος, πλάνος σότος. Κάτι ήρθε πάνω και το βάρεσε. Στα 20 μέτρα, δεν ξέρω. Στην αγρίδα. Yes. Την έπισα και στην αγρίδα. Η θάλασσα ηρέμησε. Εγώ βγαίνω προς τα έξω, ψαρεύοντας. Παίρνω το δρόμο της επιστροφής, βγαίνω έξω δηλαδή, γιατί μάλλον τα 5 κιλά σχεδόν έχω φτάσει. Τώρα τι να παραπιάσω, μισό κιλό ψάρι, άσε, γιατί φτάνει.
Πάμε να συναντήσουμε το Σωτήρη, να του δείξουμε τα 2 ψαράκια που πιάσαμε. Κάπου εκεί είναι το αμάξι, κάπου εκεί το βλέπετε. Εδώ πολλά σκουπίδια. Εντάξει, μια χαρά πήγαμε. Τέλεια. Και το ψαράκι μας και τα ψαράκια μας. Ο Σωτηρούλης περιμένει. Ωραία. Κάνει καθαρίζει τα ψάρια που έπιασε. Έπιασε κάτι λαβράκια. Κατσικουλάκι μου. Ζιμπουλάκι μου. Όσο θέλεις κυνηγάει τις γάτες, μην του πάνε τα ψάρια. Σύμπα, εδώ έλα. Εδώ, κοίτα. Εδώ. Έλα, σε πάρω αγκαλίτσα, έλα. Έλα εδώ. Έλα που θέλεις να ανέβεις στο καγιάκ. Έλα, ανέβα πάνω. Μπορείς? Μπορείς να ανέβεις? Έλα, ανέβα. Εδώ, ανέβα πάνω. Μπράβο, ανέβα πάνω. Έλα, κατσικάκι. Για να δεις τα ψαράκια. Αυτά εμείς τα πιάσαμε. Ψαράκια, τα είδες τα ψαράκια? Δεν σου είπα? Τα είδες τα ψαράκια? Κοίτα, να το. Ψαράκια. Κοίτα. Ωραίο ψαράκι. Είδες ψαράκι? Δηλαδή. Άντε, βγες, πάμε στο Σωτήρι. Έλα, πήδε. Μπράβο. Πας να μου κλέψεις τα ψαράκια? Πας να μου κλέψεις τα ψαριά? Πήγαινε, ανέβα πάνω. Μουσική μάγινα. Ανέβα πάνω. Έλα, σήμερα, αυτό είναι βρώμικο, δεν είναι? Σου δώσω ένα καλό ψαράκι μικρό, το οποίο ήταν άτυχο και το άρπαξε μια στήρα. Να το, αυτό το ψαράκι, αυτό είναι δικό σου. Αυτό το έφερα για σένα. Να, πάρε, πιάσ' το. Πού είναι το ψαράκι? Πού το πιασες? Να το ψαράκι. Πιάσ' το Συμπούλη. Άντε, μπράβο. Το πιάσε. Ο Σίπα το πιάσε το ψαράκι. Τη φλούδα του ψαριού. Ο Σωτήρης φτιάχνει το ψαράκι το άτυχο στην αγριδούλα που την έβγαλα μέσα από το στόμα ενός άλλου ψαριού. Ο Σύμπα τρίβεται πάνω στο Σωτήρι.